Κηφισιά. Μια στιγμή. Κέντρο. Τι κέντρο, τι έγινε, ρε παιδιά. Ευχαριστώ πολύ. Τι έγινε, ταξί. Κηφισιά βολεύει. Κηφισιά. Δεν θέλω σε θέλω. Να είστε καλά για την πραγματική Κηφισιά, κύριε. Σε θέλω. Γιατί να το σκέφτομαστε. Κηφισιά, κύριε. Πού πάμε, κύριε? Κηφισιά, κύριε. Και γιατί δεν μιλάς τόση ώρα, αδελφέ? Γιατί δεν μιλάς? Εμείς πάμε να βγάλουμε το μεροκάματό μας. Κύκλους θα κάνουμε. Γιατί δεν μου μιλάς? Πες και πες τώρα που Πάμε ώρα Κηφισιά. Σε παρακαλώ να μου πες τώρα που και μιλά, ρε Έλληνα. Ανέστητος είσαι. Ανέστητος Έλληνας. Πάμε Κηφισιά, κύριε, σας παρακαλώ, και λίγο γρήγορα. Πάμε. Να καπνίσετε, Ενοχλείσαι? Δεν θέλεις? Συγγνώμη, κύριε. Τι έγινε, παιδί μου? Αργείτε, επειδή εγώ δεν καπνίζω. Και έτσι δυσκολεύομαι να αναπνέσω. Αν μπορείτε να το σβήσετε. Αυτό σε ενόχλησε. Και αυτό σε ενόχλησε μια δουλειά, ρε γαμώδα. Να ανοίξω λίγο το παράθυρο τουλάχιστον. Καλά είσαι με τα καλά σου, αδελφέ. Θα μας πουτιάσεις. Πού θα πάει αυτή η κατάντια, άρε Έλληνα. Τι να κάνω, κύριε, σβήστε το αν δεν θέλετε και το παράθυρο ανοιχτό. Άρε Έλληνα, μόνο τον εαυτό σου να κοιτάξεις. Κοίτα τη ρουφιάνα τι πάει να μου κάνει, ρε. Κοίτα τη ρουφιάνα, θα σκοτωθούμε, ρε γαμώτο. Τι κάνει, κύριε? Μα σιγά, κύριε, πώς οδηγείτε έτσι? Εγώ πώς οδηγώ, το έπνιξε, δεν το είδες. Το έπνιξε το φανάρι, ρουφιάνα, κάτσε στην κουζίνα. Μα στο κόκκινο σταμάτησε, κύριε, δεν έκανε τίποτα. Δεν σταματάει το κόκκινο, ρε αδελφέ, έτσι σταματάει στο κόκκινο. Άλλα 5 αυτοκίνητα περνούσανε. Γιατί αυτή έφυγε από την κουζίνα, άφησε τα κουζινικά της σκεύη να πούμε και έπιασε το βολάν. Εντάξει, κύριε, θα σκοτωθούμε όμως λίγο πιο ήρεμα. Άρε τι Παπαδόπουλος σας χρειάζεται όλους, ρε. Παπαδόπουλος Έλληνα, χάριστε. Ποιος Παπαδόπουλος μας χρειάζεται, κύριε? Ο Παπαδόπουλος, μωρέ Γιωργάκη, ρε. Πού, γαμώτη. Ταξί. Όχι, αδελφέ, να το πάρουμε τον κομμενάκι. Ποιο κομμενάκι? Μπουκιά και συγχώριο, κοίτα το. Χαφρός. Αδελφέ, αν μπορούμε να το... Πενεμένη Ελλάδα. Αν είναι να εξυπηρετήσουμε, αλλά να βολεύει γιατί βιάζουμε... Με συγχωρείτε. Πανόραμα! Πανόραμα, Όχι, ρε παιδιά, παρακαλώ. μισό λεπτό, ρε παιδιά, όχι πανόραμα, δεν με βολεύει καθόλου, τι καίγομαι. Έλα, εντάξει. Τι είναι για αυτό, δεν μπορείτε να μου πει, τι ευχαριστείς κοπέλα μου. Άρε, Έλληνα, μια ομορφιά μπήκε μες στα αμάξι να γκρινιάξεις και σε αυτό. Μα κύριε, καίγομαι σας λέω, δεν είναι... Καίγεσαι να πας στην πυροσβεστική. Να το πάρουμε το παλικάρι. Τι να πιο παλικάρι. Έλα, αδελφέ, Νεάπολη. Έλα, τι Νεάπολη είναι, φιλαράκι, συγγνώμη, μισό λεπτό να παιδιά, κατεβείτε αυτό το ταξί σας. Όχι Νεάπολη, δεν με βολεύει καθόλου. Εντάξει, δίπλα με μια εξυπηρέτηση θα γίνει. Όχι. Ναι, μέσα είσαι, στο σταθμό μέσα. Παίρνα μέσα, έλα μέσα, ναι. Έλα μέσα, Πλαταμόνα, δίπλα είμαστε. Άρε, ωραία παρέα γίναμε, αδελφέ. Ελάτε κυρία μου, ελάτε, καθίστε. Κάτσε λίγο, βοήθα να εξυπηρετήσεις. Μια διάθεση θέλω να έχεις. Φύγα τα γλυκά, κυρία μου, τα γλυκά. Τώρα είμαστε καλά, πιστεύω. Πάμε σιγά σιγά, πάμε. Θα φτάσουμε, δίπλα είμαστε άλλωστε. Άρα Έλληνα, μια εξυπηρέτηση να μην κάνεις, να πούμε. Όλα για πάρτι σου τα θέλεις. Σιγά κοπέλα μου, θα σκοτωθούμε, μην κάνεις τέτοια. Καλημέρα, ευχαριστώ. Καλημέρα να πούμε, 3.000. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Γεια σας. Θεέ μου, καταστράφηκαν κυρία μου τα λουλούδια. Γλυκάκια. Αλλά εσύ πού πας με τα γλυκά και τα λουλούδια έτσι την μέρα? Έχω ραντεβού, κύριε, στην άλλη άκρη της πόλης με την κοπέλα μου τώρα. Γκομενάκι. Δώσε ένα γλυκάκι ρε να φάμε και έρνα να πούμε το πνίγει το κουνέλι δικιά σου. Σας παρακαλώ κύριε, πώς μιλάτε έτσι για την κοπέλα μου? Αραβωνιαστικιά μου είναι. Τι το πνίγει, ποιο κουνέλι να πνίξει? Φάτε ένα γλυκάκι σας παρακαλώ. Βέβαια. Το γκομενάκι το λέει το πείμα.
Ποιο ποίημα, κύριε, πιο κομμένα και αραβωνιστικά μου, σας παρακαλώ, πώς μιλάτε έτσι? Έλα, μην μου πες τώρα, δεν μπήκε ο Σύρτης μια φορά, δυο, δεν μπήκε ο Σύρτης. Ποιος Σύρτης, κύριε, να πει, τι λέτε, σας παρακαλώ, πώς εκφράζεστε έτσι? Μιλάμε για την αραβωνιστικά μου, σας παρακαλώ δηλαδή. Γκρέμα στο γαλακτομπούρεκο δεν έπεσε, λέω. Ξέρεις τώρα, ξέρεις, έλα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, κύριε, πηγαίνετε με στον προορισμό μου γιατί μέχρι εδώ με έχετε φέρει, δεν αντέχω άλλο. Ποιος Σύρτης και το κουνελάκι αν το πνίγει, πάμε. Μια σόδα, δεν μου παίρνεις μια σοδίτσα από το περίπτερο. Να δω είναι το περίπτερο, ρε. Πάρε μου μια σόδα να πούμε λίγο. Εγώ, κύριε. Αυτό ένα δράμα, άσε με χάλασε το γλυκό, θα κάνουμε το. Όχι, εγώ μισό λεπτό, πάμε να σας φέρω μια σόδα, θα φύγουμε γρήγορα όμως μετά. Πρέπει μια σόδα να μου 2 λεπτά να πούμε και θα σε πάω. Άρα Έλληνα. Τώρα μάλιστα συνήλθα από αυτή την αηδία που με έδωσες να φάω. Κράτα εδώ και πρόσεχε μη στάξεις. Αμάν, καλά που είδα το ρολόι. Αδερφέ, θα σε αφήσω εδώ να πούμε, γιατί πρέπει να παραδώσω. Πού εδώ, κύριε? Εδώ που είμαστε. Τι είναι, δίπλα είσαι να πούμε. Τι δίπλα, κύριε, 1 ώρα θέλω ακόμα μέχρι να φτάσω εκεί. Σας παρακαλώ, με έχετε καθυστερήσει 2 ώρες και έχουμε ακόμα 1 ώρα μέχρι να φτάσω στον προορισμό. 10 λεπτά δρόμος είναι, μην τα κάνουμε τραγικά τα πράγματα. Τέλος πάντων, κύριε, τι σας χρωστάω να... Ό,τι γράφει. Τι γράφει αυτό, γράφει 86.000. 86.000 μου χρωστάς. Μα εγώ θα πληρώσω όλα αυτά τα λεφτά, κύριε. Όχι, πλήρωσαν και άλλοι, δεν υπάρχει πρόβλημα. 60, 70, 80, 90, κύριε, με αφήσατε χωρίς λεφτά, δώστε μου 4.000 ρέστα να βγάλω την αραβωνιαστικά μου έξω γενέθλια, έχει, σας παρακαλώ. Καλά πλάκα μας κάνεις. Ξέρεις ρε αγόρι μου ότι θα πάρεις ταξί. Εκ των προτέρων το ξέρεις. Βγαίνεις από το σπίτι σου, παίρνεις τα λουλούδια σου, παίρνεις τα γλυκάκια σου και ξέρεις ότι θα πάρεις ταξί. Και μου έρχεσαι με χοντρά. Πού να βρω με 4.000 σε τόσο ρέστα τώρα να πούμε. Να με κλείσεις στο σπίτι, σε παρακαλώ. 86.000 τι είχα ψηλά και χοντρά μου λέτε, κύριε, 86.000 λογαριασμό κάναμε. Πόσο να κάνουμε, τόσο έγραψε. Δεν έχω αδερφέ τώρα, την άλλη φορά θα σου τα δώσω τα ψηλά μου. Θα τα δώσω την άλλη φορά, τι είναι 4.000 Δεν είστε καλά, κύριε, δεν είστε καλά και ποιο κόπο σας, κύριε, με έχετε καταστρέψει, θα χωρίσω με την αραβωνιαστικά. Δεν έχεις ανάγκη εσύ. Άρα Έλληνα, ανέστητε. Κάποτε θα καταλάβεις το πρόβλημα του άλλου, αλλά θα είναι τότε αργά. Θα μας την πάρουνε οι Τούρκοι, ρε!